άκουσα ότι η Γκουίν Γκρέιστόουν εξολόθρευσε το μισό στρατό των υποτών του Μπέρναμ. Μα τι φοβερή πολεμίστρια! Αυτό που ξέρω εγώ είναι ότι ο πρίγκιπας Άλγουιν έκανε τα πάντα για τον Όβελμορ. Είναι γεννημένος αρχηγός. Όμως ο Ντάριο Νταβίντσι είναι αυτός που ουσιαστικά σταμάτησε το Ινβίνσιμπους από το να μας καταστρέψει όλους. Είναι και πολύ όμορφος. Πολίτες του Όβελμορ! Είμαι εγώ, ο στρατηγός Μακγκρίφιν. Ο αρχηγός του στρατού σας. Το ήξερα ότι κάτι μου θύμιζε. Επιτρέψτε μου να σας παρουσιάσω. Ο βασιλιάς Ιωάννης, ο ηγεμόνας του Νόβελμορ. Σταματήστε. Είστε πολύ ευγενικοί. Σας ευχαριστώ. Αγαπητοί Νοβελμοριανοί, μαζευτήκαμε εδώ σήμερα για να τιμήσουμε τρεις εξαιρετικούς πολίτες του βασιλείου μας. Αυτοί οι ήρωες ρίσκαραν τη ζωή τους για να μας σώσουν από τους υπότες του Μπέρναμ. Χωρίς τη γενναιότητά τους, το θάρρος τους και την εξυπνάδα τους, το Όβελμορ δεν θα υπήρχε σήμερα. Σας παρουσιάζω τον πρίγκιπα Άλγουιν, την Γκουίν Γκρέιστόουν και τον Ντάριο Νταβίντσι. Αργήσαμε! Ο πατέρας μου θα γίνει έξαλλος. Αυτό το πράγμα δεν πάει πιο γρήγορα. Το Ζέπελιν είναι μια τελικάτη εφεύρεση. Απαιτεί ακρίβεια και έλεγχο. Σκεφτικό ότι θα είναι cool να εμφανιστούμε με το Ζέπελιν. Πολύ cool. Συγγνώμη, Ντάριο. Σαν πρίγκιπας του βασιλείου, εγώ θα οδηγήσω το σκάφος. Για τον Όβελμορ! Για τον Όβελμορ! Για τον... Ο πρίγκιπας Άργουιν, η Γκουίν Γκρέιστόουν και ο Ντάριο Νταβίντσι. Πήγαινε πιο σιγά! Προσπαθώ! Παραλίγο να χτυπήσεις τον βασιλιά! Παραλίγο! Το έκανες επίτηδες! Μου αρέσει το πορτρέτο σου! Πρόσεχε! Γεια σου, μπαμπά. Νομίζω πως ό,τι και να έχει να μας πει ο πατέρας μου θα είναι καλό, έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση να σε αφήσει ο βασιλιάς Ιωάννης να κυβερνήσει τον Όβελμορ. Εγώ θα εκπλαγώ αν σε αφήσει να μείνει στον Όβελμορ. Σιωπή! Έρχεται ο βασιλιάς! Συγκεντρωθήκαμε εδώ σήμερα γιατί ήρθε η ώρα να γίνουν κάποιες πολύ σημαντικές αλλαγές εδώ στο Όβελμορ. Όταν ένα Ζέπελιν που το πιλοταρεί ο γιος σου έρχεται κατά πάνω σου σε πορεία σύγκρουσης που σίγουρα θα προκαλέσει τον πρόωρο χαμό σου, συνειδητοποιείς κάτι. Ότι αυτός που το οδηγεί πρέπει να έχει εκπαιδευτεί και να ακολουθεί πρωτόκολλα ασφαλείας. Η ζωή είναι μικρή και θα ήθελα να τη γλεντήσω όση μου έχει απομείνει. Άργουιν, γιέ μου και διάδοχε, από σήμερα θα είσαι ο νόμιμος ηγεμόνας του Όβελμορ. Είμαι ο βασιλιάς του Όβελμορ. Με όλο το σεβασμό, μεγαλειότατε, όταν πέσαμε πάνω σας, μήπως χτυπήσατε στο κεφάλι? Όχι, και όχι, Άργουιν, δεν θα είσαι κανονικός βασιλιάς, απλώς θα είσαι ο επικεφαλής όσο θα λείπω σε διακοπές. Έχεις να μάθεις πολλά, αλλά θα τα μάθεις στην πράξη. Σ' αυτό το θρόνο. Εντάξει, αλλά τι θα γίνει με την προφητεία? Οι ηγεμόνες κυβερνούν, όχι οι προφητείες. Εσύ μου το έμαθες αυτό. Άρα, εξαρτάται από εσένα να πάρεις τις καλύτερες αποφάσεις για το βασίλειο. Ναι! Τι κάνω τώρα? Εντάξει,
Αυτό θέλει λίγο χρόνο. Διέλυσες το ζέπελιν μου στην τελετή βράβευσής μας και ο πατέρας σου μόλις σου παρέδωσε το βασίλειο. Έτσι μου φαίνεται. Ο Άρουιν θα παίρνει αποφάσεις για το βασίλειο. Αυτό είναι τρομακτικό. Είμαι φοβερός στο να παίρνω αποφάσεις. Αλήθεια, πάρε μία. Ωραία. Γκουίν Greystone θα γίνει στρατηγός του στρατού του Νόβελμορ. Είμαι ήδη στρατηγός του στρατού του Νόβελμορ. Εννοώ, επισήμως. Ναι! Με συγχωρείς, πρίγκιπα Άρουιν, αλλά εγώ τι θα κάνω. Βρείτε τα μεταξύ σας. Θα είμαστε συστρατηγοί. Ανυπομονώ να το πω στον ανθιπολοκαχό Μπίγκ. Το να κυβερνάς είναι παιχνιδάκι. Λοιπόν, εγώ δεν χρειάζομαι κάποια φαντακτερή θέση. Χαίρομαι που θα είμαι και πάλι ο Ντάριο Νταβάντσι, ο ταπεινός εφευρέτης. Ωραία, μια χαρά. If you want my treasure, you have to ask my king. Because I'm just a banker, but I also like to sing. Σάμιουελ Σίλβερκοϊν, τραπεζίτης του βασιλείου, ήρθα για την εβδομαδιαία παράδοση θησαυρών. Τι στο κάνω? Σημάνε συναγερμό, λίστεψαν τον Νόβελμορ. Αφράτο, αλλά έχω ένα δισταγμό. Ας δοκιμάσουμε άλλο ένα. Ωραία, ό,τι θέλει ο διάδοχος του βασιλιά. Παίρνει σημαντικές αποφάσεις, βλέπω. Σαν ηγεμόνας του Νόβελμορ, κάθε απόφαση είναι σημαντική. Ναι, αυτό είναι. Πρίγκιπα Άρουιν, κάποιος έκλεψε την άμαξα με τους θησαυρούς του Νόβελμορ. Την άμαξα που μετέφερε όλους τους θησαυρούς του Νόβελμορ. Τους περισσότερους. Όμως αυτό το περισσότερους θησαυρούς του Νόβελμορ δεν δημιουργεί όλους την ίδια εντύπωση. Στρατηγίνα Γκουίν, στρατηγέ Μαγκρίφιν, πιάστε τον κλέφτη αμέσως. Θα βρούμε την άμαξα. Και θα συλλάβουμε τον κλέφτη ζωντανό. Και αυτό θα κάνουμε. Είμαι πολύ καλός αυτά. Πάνε να ξεφύγουν! Στο όνομα του βασιλιά, του πρίγκιπα Άρουιν, σας διατάζουμε να σταματήσετε! Δεν θέλω προαγωγή. Ήδη κάνω ακριβώς αυτό που μου αρέσει. Οι εφευρέσεις δεν είναι θέμα αναγνώρισης ή θαυμασμού. Είναι να δουλεύεις ολοκληρωτικά και απόλυτα μόνος. Ω, ευτυχώς. Καλημέρα. Μπορείς να το φτιάξεις αυτό? Πώς θα κρατήσω την κάφα μου καθαρή? Μπορείς να μου φτιάξεις το λαούτο? Θέλω ένα εργαλείο για τον κήπο μου. Πώς να αναμίξω 6 χυμούς μαζί? Ωραία, ένας-ένας. Ένας κάθε φορά. Είναι μια εγκληματική ιδιοφυΐα! Δεν θα τους πιάσουμε ποτέ! Όχι, με τέτοιο τρόπο δεν πρόκειται! Έλα, Μπάτερμι! Από πού ξεφύτρωσες εσύ? Με συγχωρείς, δεν άκουγα γιατί φορούσα αυτές τις οτοασπίδες που εφηβρε ο Ντάριο Νταβάντσι. Ο κλέφτης! Οι ολέθριες πράξεις σου δεν έχουν θέση εδώ. Αλλά τώρα θα καταλάβεις τι σημαίνει δικαιοσύνη. Αλλιώς θα σαπίσεις τη... δεν το περίμενα αυτό. Καλύτερα να φύγω εγώ. Πατέρα, πρέπει να επιστρέψεις γρήγορα τους θησαυρούς. Όμως χρειάζομαι ένα όχημα για να ταξιδέψω και σε άλλες χώρες τώρα που μισοβγήκα στη σύνταξη. Ωραία. Τι λες να κρατήσεις το όχημα, αλλά να μας δώσεις πίσω τους θησαυρούς. Αχα, το ήξερα ότι έκανα καλά που σ' άφησα επικεφαλής. Έτσι αισθάνεσαι όταν είσαι ο πραγματικός, ο παγκοσμίως διάσημος Νταβάντσι. Μου αρέσει αυτό. Κύριε Νταβάντσι. Ναι. Βρήκα κάτι περίεργο έξω από την πύλη της πόλης. Σκέφτηκα ότι ίσως θα μπορούσες να το χρησιμοποιήσεις στις εφευρέσεις σου. Αυτό είναι αδύνατον. Δεν κατάλαβα. Εννοώ, κάτι θα κάνω με αυτό. Καταστρέψαμε το Invincibus. Πώς υπάρχει ακόμη αυτό το γρανάζι? Στην ευχή άργησα. Έπτα. Έπτα. Κούπες.
Μπίγκλτζακ! Αυτό το παιχνίδι δεν έχει κανένα νόημα. Άρα ο πατέρας μου ήταν ο κλέφτης, αλλά τώρα που είμαι εγώ ο ηγεμόνας του Νόβελμορ, όλα μπαίνουν σε μία σειρά. Σωστά. Δηλαδή, ο παππούς μου προσπάθησε να κλέψει το Invincibus και τώρα είμαι συστρατηγός. Λοιπόν, τι κάνεις εσύ, Ντάριο? Τι να κάνω εγώ? Εννοεί πως νιώθεις σαν παγκοσμίως διάσημος Ντάριο Νταβάντζι. Τέλεια, νομίζω. Αυτό είναι περίεργο. Τώρα που νικήσαμε τους υπότες του Μπέρναμ και καταστρέψαμε το Invincibus, το Νόβελμορ δεν έχει σχεδόν τίποτα να φοβάται. Ακριβώς. Ακριβώς. Τίποτε απολύτως. Ελάτε τώρα. Δεν υπάρχει πάντα κάτι για να ανησυχούμε.